Χριστός Ανέστη. Χρόνια πολλά σε όλους. Έχουμε τονίσει κι άλλοτε ότι η τεχνολογία των βάσεων δεδομένων υπάρχει παντού πλέον όπου υπάρχει τεχνολογία. Έχουμε ήδη αναφερθεί στη διαδικασία σχεδίασης μιας βάσης δεδομένων και στη διαδικασία καταχώρησης δεδομένων σε αυτή. Πρώτον σχεδιάζαμε τη βάση και δεύτερον καταχωρούσαμε τα δεδομένα, χρησιμοποιώντας για αυτή τη δουλειά ένα σύστημα διαχείρισης βάσεων δεδομένων που ονομάζεται Access. Αυτά τα δύο πράγματα όμως είναι διαφορετικά, άλλο δηλαδή η σχεδίαση της βάσης και άλλο η καταχώρηση των δεδομένων. Ας δούμε το πρώτα. Η Access μας παρέχει διάφορα εύχριστα εργαλεία για το σχεδιασμό της βάσης, δηλαδή τη δημιουργία των πινάκων, τον πεδίο των πινάκων, τους ορισμούς των τύπων των δεδομένων των πεδίων και τις ιδιότητές τους, τη δημιουργία των σχέσεων και διάφορα άλλα. Όλα αυτά μαζί ονομάζονται σχήμα της βάσης ή αλλιώς δομή της βάσης. Για παράδειγμα, ας δούμε το σχήμα της βάσης δεδομένων εμβολιασμοί που έχουμε φτιάξει σε προηγούμενη άσκηση. Έχουμε αυτό εδώ, αυτό είναι το σχήμα. Όπως βλέπουμε, έχουμε φτιάξει τους πίνακες. Εδώ είναι τα ονόματα των πινάκων. Έχουμε ορίσει τα πεδία των πινάκων. Έχουμε ορίσει τύπους δεδομένων των πεδίων και τις διάφορες σχέσεις. Αυτό εδώ πέρα είναι το σχήμα. Όταν λέμε λοιπόν ότι φτιάχνουμε το σχήμα μιας βάσης δεδομένων, εννοούμε ότι φτιάχνουμε όλα αυτά εδώ. Και σε χαρτί πρώτα, αλλά και μετά τα σχεδιάζουμε με την Access. Όλα αυτά τα φτιάξαμε με διάφορα γραφικά εργαλεία που μας έδινε η Access. Όμως, πίσω από αυτά τα εργαλεία που μας παρέχει η Access για τη κατασκευή του σχήματος, κρύβονται κάποιες πολύ συγκεκριμένες εντολές δημιουργίας σχήματος. Το set αυτών των εντολών καλείται DDL, Data Definition Language, γλώσσα ορισμού δεδομένων. Θα μπορούσε κάποιος, δηλαδή πολύ προχωρημένος στις βάσεις δεδομένων, να φτιάξει το σχήμα της βάσης χρησιμοποιώντας αυτές τις εντολές απευθείας και όχι μέσω των βοηθητικών εργαλείων που μας παρέχει η Access. Υπάρχει για παράδειγμα η εντολή Create για να δημιουργήσουμε κάποιον πίνακα, τα πεδία και τις σχέσεις, η οποία συντάσσεται με πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Επίσης υπάρχει η εντολή Alter για να τροποποιήσουμε τα πεδία των πινάκων, συνδυάζεται με Add, Drop, Modify, και έχουμε και την εντολή Drop για να διαγράφουμε ολόκληρους πίνακες. Ας δούμε ένα παράδειγμα πώς θα μπορούσαμε να είχαμε φτιάξει τη βάση μας χρησιμοποιώντας αυτές τις εντολές. Βλέπουμε εδώ τις διάφορες εντολές. Αν για παράδειγμα θέλω να φτιάξω τον πίνακα πολίτες, κάθομαι και γράφω αυτήν την εντολή εδώ. Μετά από κάτω έχω διάφορες άλλες εντολές μέσω των οποίων φτιάχνω τα πεδία του πίνακα αυτού. Είναι Citizen ID, Citizen Name, Citizen Name, βάζω και το τύπο των δεδομένων των πεδίων και το καθεξής. Ορίζω ποιο θα είναι το πρωτεύον κλειδί, θα είναι το Citizen ID. Βάζω κάποιους άλλους περιορισμούς και ορίζω και τα ξένα κλειδιά, αν έχω ξένα κλειδιά. Δηλαδή, θα μπορούσα να φτιάξω έναν πίνακα μαζί με τα πεδία του και να ορίσω τα πρωτεύοντα κλειδιά, τις ιδιότητες των πινάκων και τους τύπους των δεδομένων αυτών με αυτές εδώ τις εντολές. Εδώ πάλι βλέπω πώς μπορώ να φτιάξω τον πίνακα country. Με την εντολή λοιπόν create μπορώ να φτιάχνω τους πίνακες, τα πεδία των πινάκων, να ορίζω τους τύπους των δεδομένων των πεδίων και να ορίζω πρωτεύοντα κλειδιά και ξένα κλειδιά. Με την εντολή Alter, είναι αυτή η εντολή εδώ πέρα, μπορώ να κάνω τροποποίηση του σχήματος. Δηλαδή, θέλω για παράδειγμα να τροποποιήσω κάποια πεδία του πίνακα Citizen. Πάω και γράφω αυτή την εντολή εδώ πέρα. Και από κάτω γράφω τις εντολές τροποποίησης. Για παράδειγμα, να προσθέσω ένα καινούργιο πεδίο, να διαγράψω ένα πεδίο, να αλλάξω το όνομα ενός πεδίου ή να αλλάξω τίποτα δεδομένο κάποιου πεδίου. Επίσης, έχουμε και την εντολή Drop, μέσω οποίας μπορώ να διαγράψω διάφορα στοιχεία του σχήματός μου. Για παράδειγμα, να διαγράψω ένα πίνακα. Βλέπουμε την εντολή εδώ πέρα. Βέβαια, εμείς δεν χρειάζεται να μάθουμε όλες αυτές τις εντολές, αφού για να κάνουμε όλες αυτές τις δουλειές χρησιμοποιούμε διάφορα εργαλεία της Access, τα οποία είναι πολύ πιο εύκολα προκειμένου να φτιάξουμε έναν πίνακα, να ορίσουμε τα πεδία κτλ. Αυτό είναι το ένα.
Το δεύτερο κεφάλαιο στις βάσεις δεδομένων είναι η καταχώρηση των δεδομένων στους πίνακες και η διαχείριση αυτών. Με την Access αυτή η διαδικασία ήταν πάλι εύκολη. Ανοίγαμε τους πίνακες και με γραφικό τρόπο πηγαίναμε και προσθέταμε τα δεδομένα στα κελιά, τροποποιούσαμε αυτά ή κάναμε διάφορες άλλες αλλαγές που θέλαμε. Όμως τα πράγματα δεν ήταν πάντα έτσι. Και εδώ υπάρχει ένα σύνολο από εντολές, οι οποίες υπόκεινται σε συγκεκριμένο συντακτικό και γραμματική, για να γίνουν όλες αυτές οι διεργασίες μέσω πληκτρολογίου. Δηλαδή, πίσω από τα εύχριστα εργαλεία της Access βρίσκονται κάποιες εντολές. Το σύνολο των εντολών για την προσθήκη, τροποποίηση, διαγραφή και αναζήτηση των δεδομένων καλείται DML. Data Manipulation Language, δηλαδή γλώσσα ορισμού, δημιουργίας, τροποποίησης, διαγραφής και επιλογής δεδομένων. Οι εντολές DML δεν έχουν καμία σχέση με τροποποίηση του σχήματος της βάσης, αυτό το κάνουν οι εντολές DDL, αλλά έχουν σχέση με τη διαχείριση των δεδομένων που βρίσκονται μέσα σε αυτή. Για παράδειγμα, υπάρχει η εντολή Insert για να εισάγουμε εγγραφές στους πίνακες. Υπάρχει η εντολή Delete για να μπορούμε να σβήνουμε ολόκληρες εγγραφές από τους πίνακες. Υπάρχει η εντολή Update για να κάνουμε τροποποίηση ή ενημέρωση εγγραφών. Επίσης, υπάρχει η πολύ σημαντική εντολή Select προκειμένου να ανακτούμε δεδομένα από τους πίνακες της βάσης επιλεκτικά. Με την εντολή δηλαδή ανάκτηση δεδομένων μπορούμε επιλεκτικά να προβάλλουμε μέρος των δεδομένων των πινάκων της βάσης μας. Θα ασχοληθούμε αργότερα με αυτή τη διαδικασία. Η ανάκτηση των δεδομένων γίνεται με τη δημιουργία και την υποβολή ερωτήματος στη βάση μας. Θα ασχοληθούμε αργότερα με το πώς μπορούμε να φτιάχνουμε ερωτήματα και να τα υποβάλουμε στην βάση μας προκειμένου να μπορούμε να ανακτούμε κατ' επιλογή δεδομένα. Ας δούμε πάλι ένα παράδειγμα με αυτές τις εντολές. Εδώ έχουμε τις εντολές DML. Με αυτές τις εντολές μπορούμε να εισάγουμε δεδομένα στους πίνακές μας. Για παράδειγμα, αν θέλω στο πίνακα Country να εισάγω μια εγγραφή, αυτή την εγγραφή, τότε γράφω την εντολή ως εξής. Insert it to country. Εδώ έχω τα διάφορα ονόματα των πεδίων για να ξέρω ακριβώς τα δεδομένα σε ποιο πεδίο θα πάει το καθένα. Αν δεν τα βάλω αυτά τα ονόματα των πεδίων εδώ πάνω, τότε στα δεδομένα μου, όπως αυτό το παράδειγμα εδώ πέρα, θα μπουν με τη σειρά που είναι τα πεδία. Έχουμε λοιπόν εδώ την εντολή Insert και πώς συντάσσεται προκειμένου να εισάγω εγγραφές στο πίνακα Country. Άμα θέλω να διαγράψω μια εγγραφή από έναν πίνακα, πατάω Delete from Citizen και βάζω ένα κριτήριο. Δηλαδή να μου διαγράψει όλες τις εγγραφές όπου οι πολίτες είναι άνδρες και μένουν στο Περιστέρι. Άμα θέλω τώρα να το τροποποιήσω τα δεδομένα στους πίνακές μου, έχω την εντολή Update. Για παράδειγμα, θέλω να κάνω update στο πίνακα Nurse και όπου γράφει Νίκος να το αλλάξει σε Νικόλαος. Η πολύ σημαντική εντολή Select φαίνεται εδώ. Με την εντολή αυτή μπορούμε επιλεκτικά να ανακτήσουμε δεδομένα από τη βάση μας. Δηλαδή, είναι αυτό που λέμε μπορούμε να υποβάλουμε ένα ερώτημα στη βάση και το ερώτημα να μας επιστρέψει κάποια αποτελέσματα. Βλέπουμε εδώ την εντολή Select City Name, City Surname for Citizen, δηλαδή από τον πίνακα πολίτες να πάρεις το όνομα και το επώνυμο, όπου το όνομα είναι Μαρία και να μας το εμφανίσεις. Δηλαδή να μου εμφανίσει όλες τις εγγραφές του πίνακα Citizen όπου το μικρό όνομα του πολίτη είναι Μαρία. Το σύνολο των εντολών DDL και DML καλούνται SQL. Η SQL που στα αγγλικά σημαίνει Structured Query Language, δηλαδή δομμένη γλώσσα ερωταποκρίσεων, είναι σήμερα η πιο δημοφιλής και πιο διαδεδομένη γλώσσα ανάπτυξης και διαχείρισης σχεσιακών βάσεων δεδομένων. Τι μπορούμε να κάνουμε με την SQL? Μπορούμε να κάνουμε ό,τι κάνουμε με την DDL και την DML, δηλαδή να δημιουργήσουμε μια βάση δεδομένων, τους πινακές της, τα αντίστοιχα πεδία κτλ. Να αλλάξουμε τη δομή των πινάκων με προσθήκη, διαγραφή πεδίων κτλ. Να καταχωρήσουμε δεδομένα στους πίνακες, να τροποποιήσουμε και να διαγράψουμε δεδομένα και τέλος να φτιάξουμε ερωτήματα μέσω των οποίων μπορούμε επιλεκτικά να προβάλλουμε τα δεδομένα της βάσης μας. Η SQL λοιπόν διαιρείται στη γλώσσα ορισμού δεδομένων DDL και στη γλώσσα χειρισμού δεδομένων DML.
Σε πολύ αρχικό στάδιο, για να φτιάξει κανείς μια βάση δεδομένων, έπρεπε να ξέρει πάρα πολύ καλά την SQL. Με το υποσύνολο εντολών SQL DDL, δημιουργούσε τους πίνακες, τα πεδία, τους τύπους δεδομένων των πεδίων, έβαζε περιορισμούς, έφτιανε τις σχέσεις κτλ. Ενώ όταν τέλειωνε με τη σχεδίαση της βάσης, τότε χρησιμοποιούσε το υποσύνολο εντολών SQL DML, προκειμένου να προσθέσει και να διαχειριστεί τα δεδομένα που καταχωρούνται στη βάση. Επίσης, με τις εντολές DML μπορούσε να κάνει αναζήτηση στη βάση. Πλέον, βέβαια, δεν απαιτείται αυτή η επίπονη διαδικασία χρήσης εντολών SQL. Όλα τα συστήματα διαχείρισης βάσεων δεδομένων, όπως και οι Access, έχουν διάφορα εργαλεία, έτσι ώστε με τη βοήθεια αυτών και με γραφικό τρόπο και χωρίς να χρειάζεται η γνώση της SQL, να μπορούμε να φτιάχνουμε τη βάση μας και να προσθέτουμε δεδομένα. Με αυτόν τον τρόπο δουλέψαμε και εμείς έως τώρα και έτσι θα συνεχίσουμε. Δηλαδή, δεν θα χρησιμοποιούμε την SQL για να φτιάχνουμε τη βάση μας. Να επιθυμίσουμε σε αυτό το σημείο το εξής. Ό,τι φτιάχνουμε και έχει σχέση με το σχήμα της βάσης δεδομένων, πρέπει να πατάμε save για να σωθεί. Ενώ, όταν καταχωρούμε και τροποποιούμε δεδομένα, αυτά σώζονται αυτόματα. Τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα. Έχουμε φτιάξει τη βάση δεδομένων, η οποία ονομάζεται εμβολιασμοί. Και μέσα σε αυτή έχουν προσθέσει διάφορα δεδομένα. Τώρα θα ασχοληθούμε με τη δημιουργία ερωτημάτων σε αυτή τη βάση. Πώς δηλαδή μπορούμε να ανακτήσουμε επιλεγμένα στοιχεία που μας ενδιαφέρουν από μια βάση η οποία μπορεί να αποτελείται και από χιλιάδες εγγραφές. Για να δημιουργήσουμε ερωτήματα στην Access, δεν απαιτείται να γνωρίζουμε απ' έξω τη γλώσσα SQL. Η Access μας παρέχει εύχρηστα οπτικά εργαλεία με τα οποία φτιάχνουμε ερωτήματα και τα υποβάλλουμε στη βάση χωρίς να γράφουμε εντολές SQL. Θα χρησιμοποιήσουμε την έτοιμη βάση δεδομένων εμβολιασμοί, την οποία έχουμε φτιάξει σε προηγούμενες ασκήσεις, προκειμένου να δούμε πώς φτιάχνονται τα ερωτήματα πάνω σε αυτή. Έχουμε ανοίξει εδώ τη βάση εμβολιασμοί και όπως βλέπουμε έχουμε τους πίνακες που έχουμε φτιάξει πιο πριν. Για παράδειγμα, εδώ έχουμε τους πολίτες. Να τα στοιχεία τους και σε προβολή σχεδίασης. Έχουμε τους νοσηλευτές. Να τα στοιχεία και σε προβολή σχεδίασης. Έχουμε τα διάφορα εμβόλια που παρέχονται. Έχουμε τις περιοχές, τους δήμους, στους οποίους βρίσκονται νοσοκομεία. Έχουμε τα νοσοκομεία και έχουμε και τους εμβολιασμούς. Έχουμε περάσει διάφορες περιπτώσεις εμβολιασμών. Θα κλείνω αυτά. Για να δημιουργήσω ένα ερώτημα στην Access, πηγαίνω στην καρτέλα Δημιουργία και στην ομάδα Άλλο έχω δύο κουμπιά. Ένας λέγεται Οδηγός Ερωτημάτων και ένα κουμπί Σχεδίαση Ερωτήματος. Εμείς για να φτιάχνουμε τα ερωτήματα, σε πρώτη φάση θα χρησιμοποιούμε αυτό το κουμπί εδώ πέρα, το Σχεδίαση Ερωτήματος. Δηλαδή, με αυτό το εργαλείο θα φτιάχνουμε τα ερωτήματά μας. Κάθε ερώτημα που θα φτιάχνουμε θα το σώζουμε και θα εμφανίζεται εδώ ένα εικονίδιο με το ερώτημα και θα μπορούμε ό,τι ώρα θέλουμε να το ανοίγουμε. Ας κάνουμε ένα παράδειγμα. Ας υποθέσουμε ότι μας ζητείτε να τυπώσουμε έναν πίνακα με τα εξής προσωπικά στοιχεία των πολιτών. Όνομα, επώνυμο, τηλέφωνο και ημερομηνία γέννησης. Άμα ανοίξει το πίνακα πολίτες, έχουμε εδώ το όνομα, το επώνυμο, το τηλέφωνο και την ημερομηνία γέννησης. Θα σκεφτόταν κανείς ότι θα μπορούσαμε να τυπώσουμε αυτόν εδώ το πίνακα για να έχουμε τα στοιχεία που θέλουμε. Όμως, εμείς θέλουμε μόνο τα πεδία, όνομα, επώνυμο, τηλέφωνο και ημερομηνία γέννησης. Τα άλλα πεδία δεν θέλουμε να φαίνονται. Γι' αυτό θα φτιάξω ένα ερώτημα. Κλείνω τον πίνακα και πατάω Σχεδίαση Ερωτήματος. Όταν πατάω Σχεδίαση Ερωτήματος, εμφανίζεται εδώ ένα παράθυρο το οποίο θα με βοηθήσει να φτιάξω το ερώτημά μου. Εμφανίζεται και ένα πτυσσόμενο παράθυρο το οποίο λέγεται Εμφάνιση πίνακα. Εδώ είναι οι διάφοροι πίνακες οι οποίους έχω στη βάση μου. Τα πεδία που θέλω βρίσκονται όλα στον πίνακα πολίτες. Και το όνομα του πολίτη και το επώνυμο και το τηλέφωνο και την ημερομηνία. Οπότε για το συγκεκριμένο ερώτημα μου χρειάζεται μόνο ο πίνακας πολίτες. Κάνω λοιπόν διπλό κλικ εδώ ή το επιλέγω και πατάω προσθήκη. Και εμφανίζεται εδώ ο πίνακας μου. Δεν θέλω άλλον πίνακα, γιατί είπαμε ότι όλα τα πεδία τα οποία θέλουν να εμφανίζονται βρίσκονται μέσα σε αυτό το πίνακα εδώ. Το κλείνω λοιπόν αυτό το παράθυρο εδώ. Άμα χρειαστεί να το ξανανοίξω, μπορώ να πατήσω εδώ και να το ξανανοίξω το παράθυρο. Θα μεγαλώσω λίγο το παράθυρο του πίνακα για να βλέπω όλα τα πεδία. Εδώ κάτω είναι μια περιοχή η οποία λέγεται πλέγμα σχεδίασης.
όσα πεδία μου χρειάζονται θα τα εισάγω εδώ. Κάνω λοιπόν διπλό κλικ πάνω στο όνομα του ασθενούς, μου το φέρνει εδώ πέρα. Άμα έχει κάνει λάθος μπορώ να το αλλάξω από εδώ. Κάνω διπλό κλικ στο επώνυμο, στο τηλέφωνο και στην ημερομηνία γέννησης. Έχω λοιπόν τα πεδία που θέλω εδώ. 1, 2, 3, 4. Μπορώ να επιλέξω ένα πεδίο πατώντας εδώ πάνω. Αυτά που έχω εισάγει στο πλέγμα σχεδίασης. Και μπορώ να το μετακινήσω κιόλας αν θέλω. Παίρνοντας από εδώ μπορώ να το πω εδώ. Ξαναφέρω εκεί που είναι. Ή άμα θέλω να το διαγράψω ένα πεδίο, μπορώ να το επιλέξω από εδώ και να πατήσω delete και να διαγραφεί. Το ξανεισάγω. Έφτιαξε λοιπόν αυτό το ερώτημα. Αυτό το ερώτημα το βλέπω τώρα σε προβολή σχεδίασης. Άμα θέλω να δω το αποτέλεσμα του ερωτήματος, αρκεί να πατήσω είτε αυτό το κουμπί εδώ, είτε από αυτό το μενού να πατήσω το προβολή φύλλου δεδομένων. Είναι το ίδιο πράγμα. Όπως στους πίνακες είχα διάφορες προβολές, είχα την προβολή σχεδίασης και την προβολή φύλλου δεδομένων, έτσι και εδώ στα ερωτήματα έχω την προβολή φύλλου δεδομένων που είναι το αποτέλεσμα του ερωτήματος, την προβολή σχεδίασης που το σχεδιάζω, έχω προβολή SQL που μπορώ να δω τις εντολές SQL με τις οποίες θα μπορούσα να φτιάξω αυτό το ερώτημα αν δεν χρησιμοποιήσω γραφικό περιβάλλον και διάφορες άλλες επιλογές. Ας το εκτελέσω και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Έχω λοιπόν το όνομα, το επώνυμο, το τηλέφωνο και την ημερομηνία γέννησης. Έχω λοιπόν μόνο αυτά τα πεδία από το πίνακα πολίτες. Τα άλλα πεδία δεν εμφανίζονται. Πάω πάλι σε προβολή σχεδίασης. Μπορώ να το σώσω αυτό το ερώτημα που φτιάξα. Πατάω εδώ Save. Μου ζητάει να δώσω ένα όνομα. Μπορώ για παράδειγμα να ονομάσω αυτό το ερώτημα πολίτες. Γράφω πολίτες και πατάω OK. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, εμφανίζεται άλλο ένα εικονίδιο το οποίο ονομάζεται πολίτες, το οποίο έχει διαφορετικό εικονίδιο από ό,τι έχουν οι πίνακες και μπορώ όποια στιγμή θέλω να πατήσω και να το ανοίξω. Αν δηλαδή κλείσω το ερώτημά μου από εδώ, αν κάνω διπλό κλικ εδώ πάνω, το ερώτημα μου ανοίγει. Ανοίγει πάντα σε προβολή φύλλου δεδομένων. Μπορώ όμως αν θέλω να πάω από εδώ και να δω πάλι τη σχεδίασή του για να το αλλάξω. Θα μπορούσα να το ανοίξω κατευθείαν αν ήθελα σε προβολή σχεδίασης, αν έκανα δεξί κλικ εδώ και πάταγα προβολή σχεδίασης. Όταν όμως το ανοίγω με διπλό κλικ, μου εμφανίζει την προβολή φύλλου δεδομένων. Αυτό ήταν το πρώτο ερώτημα που φτιάξαμε και το σώσαμε. Θα φτιάξουμε τώρα ένα δεύτερο ερώτημα, το οποίο θα εμφανίζει ταξινομημένα κατά αλφαβητική σειρά με βάση το επώνυμο τα εξής πεδία του πίνακα νοσηλευτές. Εδώ είναι ο πίνακα νοσηλευτές. Θέλω να μου έχει ταξινομημένα κατά αλφαβητική σειρά ως προς το επώνυμο τα εξής πεδία. Επώνυμο, όνομα νοσηλευτή, τηλέφωνο, τις σπουδές που έχει κάνει ο νοσηλευτής, το βιογραφικό του, μια φωτογραφία και την οικογενειακή κατάσταση. Θέλω δηλαδή κάποια πεδία πάλι από αυτόν τον πίνακα εδώ. Ας πάω να σχεδιάσω πάλι το ερώτημα. Πατάω δημιουργία, σχεδίαση ερωτήματος. Τώρα όλα τα πεδία τα οποία θέλω να εμφανίζονται στο ερώτημά μου βρίσκονται στο πίνακα νοσηλευτές. Κάνω λοιπόν διπλό κλικ σε αυτόν τον πίνακα και κλείνω το παράθυρο. Μεγαλώνω το παράθυρο για να εμφανίζονται όλα τα πεδία και παίρνω το επώνυμο, το όνομα, το τηλέφωνο, τις σπουδές, το βιογραφικό, τη φωτογραφία και την οικογενειακή κατάσταση του νοσηλευτή. Σώζω αυτό το ερώτημα, θα το ονομάσω στοιχεία νοσηλευτών και πατάω OK. Βλέπουμε ότι εμφανίστηκε εδώ. Μπορώ να το εκτελέσω είτε από εδώ είτε πατώντας εδώ και βλέπω το αποτέλεσμα του ερωτήματος. Έχω λοιπόν μόνο το επώνυμο, το όνομα, το τηλέφωνο και το καθεξής. Όμως εδώ πέρα δεν είναι ταξινομημένα τα στοιχεία των νοσηλευτών με βάση το επώνυμο. Πάω λοιπόν σχεδίαση και εδώ που έχει επώνυμο πηγαίνω στη γραμμή ταξινόμηση και πατάω άφουσα.
Τώρα να εκτελέσω το ερώτημά μου, έχει τις διάφορες εγγραφές ταξινομημένες με βάση το επώνυμο του νοσηλευτή. Πηγαίνω πάλι στις προβολές σχεδίασης. Αν θέλω να δω το ερώτημα SQL που κρύβεται πίσω από αυτό που κάναμε τώρα, πηγαίνω εδώ και πατάω εδώ που λέει προβολή SQL. Αυτές εδώ είναι οι εντολές που έπρεπε να γράψει κάποιος άμα δεν είχε η Access το βοηθητικό εργαλείο αυτό που χρησιμοποιήσαμε για να φτιάξουμε το ερώτημα, αλλά έπρεπε να γράφει μόνο τις εντολές. Δηλαδή, select, Nesser name το πίνακα NERS, το όνομα από το πίνακα αυτόν, όλα τα παιδιά τέλος πάντων που θέλουμε, και να είναι ταξινομημένα κατά το επώνυμο. Αυτό λέει αυτός εδώ ο κώδικας. Κλείνω και αυτό το ερώτημα. Μου λέει να σώσω τις αλλαγές, έχουν γίνει κάποιες αλλαγές. Πατάω ναι και σώζω τις αλλαγές. Τα δύο ερωτήματα που φτιάξαμε έως αυτή τη στιγμή αποτελούνταν από πεδία τα οποία βρίσκονται σε έναν πίνακα. Μπορώ όμως, άμα θέλω, να φτιάξω και ένα ερώτημα το οποίο θα παίρνει πεδία από περισσότερους του ενός πίνακα. Για παράδειγμα, ας υποθέσουμε ότι θέλουμε να φτιάξουμε ένα ερώτημα το οποίο θα εμφανίζει ταξινομημένα κατά αλφαβητική σειρά με βάση το επώνυμο πάλι τα εξής προσωπικά στοιχεία των νοσηλευτών. Όνομα νοσηλευτή, επώνυμο, δήμο που διαμένει ο νοσηλευτής και το νοσοκομείο στο οποίο ανήκει αυτός ο νοσηλευτής. Εδώ έχουμε λοιπόν τα πεδία. Όνομα, επώνυμο, να ανοίξω το πίνακα νοσηλευτές, έχω το όνομα του νοσηλευτή, το επώνυμο του νοσηλευτή, τον δήμο στον οποίο ανήκει ο νοσηλευτής και θέλω και το νοσοκομείο. Δεν θέλω βέβαια να φαίνεται ο κωδικός του νοσοκομείου, αλλά θέλω να φαίνεται το όνομα του νοσοκομείου. Το όνομα του εδώ είναι το ξένο κλειδί του νοσοκομείου. Αν θέλω το όνομα του νοσοκομείου, πρέπει να πάω στον πίνακα hospital και το όνομα του νοσοκομείου είναι εδώ. Οπότε τώρα θέλω παιδεία και από τους δύο πίνακες. Θέλω κάποια παιδεία από τον πίνακα αυτόν εδώ, το όνομα, το επώνυμο των δήμων και θέλω και ένα πεδίο από τον πίνακα αυτόν εδώ, το hospital name. Η πληροφορία μέσω του ξένου κλειδιού και του πρωτεύοντος κλειδιού περνάει από τον ένα πίνακα στον άλλον. Πώς φτιάχνω αυτό το ερώτημα? Τον κάνω ως εξής. Πάω πάλι δημιουργία και πατάω σχεδίαση ερωτήματος. Τώρα μου χρειάζονται δύο πίνακες. Ο πίνακας νοσηλευτές και ο πίνακας hospital. Μεγαλώνω τους πίνακες. Όπως βλέπουμε, εμφανίστηκε η σχέση μεταξύ των δύο πινάκων για να μπορεί η πληροφορία να περνάει από τον ένα πίνακα στον άλλον. Στην ουσία, δηλαδή, μέσω αυτής της σχέσης είναι σαν να έχω έναν πίνακα. Και θέλω το επώνυμο του νοσηλευτή, το όνομα, τον δήμο στον οποίο ανήκει και το νοσοκομείο. Έρχομαι λοιπόν το όνομα του νοσοκομείου εδώ. Άμα τρέξω τώρα αυτό το ερώτημα, θα δω ότι έχω το επώνυμο του νοσηλευτή, το όνομα, τον δήμο στον οποίο ανήκει και το νοσοκομείο στον οποίο ανήκει αυτός ο νοσηλευτής. Πήραμε δηλαδή εδώ παιδεία από δύο διαφορετικούς πίνακες. Σώζω και αυτό το ερώτημα. Θα το ονομάσω στοιχεία νοσηλευτών 2. Και θα πατήσω OK. Μπορώ και εδώ να δω τον κώδικα που κρύβεται πίσω από αυτό. Όσο πιο πολύπλοκο γίνεται το ερώτημα, τόσο πιο μεγάλος θα γίνει το κώδικα σε SQL. Έχω την προβολή δεδομένων και την προβολή σχεδίασης. Μπορώ να τον κλείσω. Ας δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε και ένα ερώτημα το οποίο παίρνει παιδεία από περισσότερους πίνακες. Θα φτιάξουμε ένα ερώτημα το οποίο θα αναφέρει τους εμβολιασμούς. Δηλαδή, θα μας δείχνει το όνομα και το επώνυμο του πολίτη που κάνει τον εμβολιασμό. Αυτά δύο παιδεία βρίσκονται στο πίνακα πολίτες. Το όνομα του εμβολίου που έγινε, το όνομα του εμβολίου βρίσκεται εδώ. Σχόλια για το εμβόλιο, τα σχόλια για το εμβόλιο βρίσκονται εδώ. Και την ημερομηνία που έγινε το εμβόλιο και η ημερομηνία βρίσκεται εδώ. Θα υπάρχει μια ταξινόμηση με βάση την ημερομηνία. Ας σχεδιάσω αυτό το ερώτημα. Δημιουργία, σχεδίαση ερωτήματος. Θέλω λοιπόν το πίνακα πολίτες, το πίνακα εμβολιασμοί και το πίνακα εμβόλια και το hospital.
Θέλουμε λοιπόν να φαίνεται το όνομα και το επώνυμο του πολίτη. Θέλουμε το όνομα του εμβολίου, εδώ είναι ο κωδικός του εμβολίου, όπως και εδώ είναι ο κωδικός του εμβολίου. Θέλουμε το όνομα του εμβολίου που έγινε. Θέλουμε σχόλια για το εμβόλιο, για το συγκεκριμένο εμβολιασμό. Θέλουμε την ημερομηνία στην οποία έγινε το εμβόλιο, αυτό εδώ. Και θέλουμε και το όνομα του νοσοκομείου, στην οποία έγινε το εμβόλιο. Εδώ πάλι είναι ο κωδικός του νοσοκομείου και εδώ είναι ο κωδικός του νοσοκομείου. Το όνομα του νοσοκομείου είναι εδώ. Πατάω λοιπόν εκτέλεση και βλέπω όλα τα εμβόλια τα οποία έχουν γίνει στο νομό. Για παράδειγμα, βλέπουμε εδώ πέρα κάποιον πολίτη, ποιο εμβόλιο έκανε, ποιο είναι το αποτέλεσμα του εμβολίου, ποια ημερομηνία έγινε και σε ποιο νοσοκομείο έγινε το εμβόλιο. Ξέχασα να βάλω ταξινόμηση με βάση την ημερομηνία. Πηγαίνω λοιπόν εδώ και ξανατρέχω το ερώτημά μου και εδώ είναι τα εμβόλια με βάση την ημερομηνία. Βέβαια, έχουμε περάσει η ίδια ημερομηνία στα πιο πολλά εμβόλια, μόνο εδώ είναι κάποιες διαφορετικές ημερομηνίες. Στην πραγματικότητα, βέβαια, θα υπάρχουν πάρα πολλές ημερομηνίες εδώ πέρα. Έχω λοιπόν τους διάφορους πολίτες και τα εμβόλια που έχουν κάνει. Ένας πολίτης μπορεί να έχει κάνει πολλά εμβόλια. Για παράδειγμα, αυτή εδώ εμφανίζεται πάλι και εδώ. Έκανε το εμβόλιο της ηλαράς και μετά έκανε τις πολιομιελίτιδες. Όλα καλά και καλά. Η ημερομηνία που έγινε και σε ποιο νοσοκομείο έγινε καθένα από αυτά. Αν θέλουμε να δούμε το κώδικα SQL, βλέπουμε ότι είναι πολύ πιο πολύπλοκος από ό,τι πριν. Είναι πολύ πιο μεγάλος. Θα ήταν δύσκολο κανείς να το γράψει, ενώ με τα εργαλεία της Access μπορεί εύκολα να φτιάξει το ερώτημά του. Θα σώσω αυτό το ερώτημα και θα το ονομάσω εμβολιασμοί. Πατάω OK. Εμφανίζεται εδώ, μπορώ να το κλείσω και όποια στιγμή θέλω μπορώ να το ξανανοίξω. Ας δούμε τώρα και μία παραλλαγή του συγκεκριμένου ερωτήματος. Το αλλάξω λίγο. Ας υποθέσουμε ότι θέλαμε, εκτός αυτά τα πεδία εδώ πέρα, να φαίνεται και το επώνυμο του νοσηλευτή που έκανε το εμβόλιο. Χρειαζόταν λοιπόν να βάλω και τον πίνακα των νοσηλευτών εδώ πέρα. Πάω εμφάνιση πίνακα, πατάω NERS και πατάω κλείσιμο. Και βλέπουμε εδώ πέρα ότι εμφανίζεται και ο πίνακας των νοσηλευτών. Προσθέτω το πεδίο Nurse Surname. Άμα τρέξω τώρα αυτό το ερώτημα, παρατηρούμε το εξής περίεργο. Δεν μας εμφανίζει όλα τα εμβόλια που έχουν γίνει με το όνομα του νοσηλευτή επιπλέον, αλλά μας εμφανίζει μόνο τα εμβόλια εκείνα τα οποία έχουν γίνει σε νοσοκομείο όπου ανήκει ο νοσηλευτής. Δηλαδή, είχαμε πει ότι κάθε νοσηλευτής ανήκει σε κάποιο νοσοκομείο. Όμως, εγώ για ευκολία, όταν συμπλήρωσα τον πίνακά μου, θεώρησα ότι κάποιος νοσηλευτής μπορεί να κάνει ένα εμβόλιο σε κάποιον ασθενή σε οποιοδήποτε νοσοκομείο και αν βρίσκεται. Δηλαδή, όχι μόνο στο νοσοκομείο στον οποίο ανήκει ο νοσηλευτής. Όταν έφτιαξα το ερώτημά μου σε αυτή τη μορφή, μου εμφανίζει μόνο τα εμβόλια τα οποία γίνανε από νοσηλευτή στο νοσοκομείο στο οποίο ανήκει ο νοσηλευτής. Αυτό γιατί? Για τον εξής λόγο. Είναι αυτή η σχέση εδώ. Έχουμε εδώ πέρα ένα πρωτεύον κλειδί και έχουμε δύο ξένα κλειδιά. Ένα εδώ και ένα εδώ. Εδώ πέρα βρίσκεται ο κωδικός του νοσοκομείου. Εδώ βρίσκεται πάλι ο κωδικός του νοσοκομείου και εδώ βρίσκεται ο κωδικός του νοσοκομείου. Όταν ένα εμβόλιο γίνει σε κάποιο νοσοκομείο, ποιο νοσοκομείο θα διαλέξει το ερώτημά μου? Το νοσοκομείο στο οποίο έγινε το εμβόλιο ή το νοσοκομείο στο οποίο ανήκει ο νοσηλευτής? Εδώ υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Αν εδώ πέρα έχω άλλη τιμή και εδώ έχω άλλη τιμή, όταν τρέξει το ερώτημά μου, εδώ που λέει νοσοκομείο, πρέπει να μου εμφανίσει ένα όνομα. Ποιο από τα δύο θα εμφανίσει? Για το λόγο αυτό, λόγω αυτής της διένεξης, θα μου εμφανίσει μόνο τις εγγραφές εκείνες όπου το νοσοκομείο στο οποίο έγινε το εμβόλιο και το νοσοκομείο στο οποίο ανήκει ο νοσηλευτής είναι το ίδιο. Όταν εδώ υπάρχει διαφορετική τιμή από ότι εδώ, δεν μου εμφανίσει εκείνη την εγγραφή. Άμα θέλω να διορθώσω αυτό το πρόβλημα, αρκεί να σβήσω αυτή τη σχέση εδώ. Αφού θέλω το νοσοκομείο στο οποίο έγινε το εμβόλιο και όχι το νοσοκομείο στο οποίο ανήκει ο νοσηλευτής. Πηγαίνω λοιπόν εδώ και σβήνω αυτή τη σχέση. Πατάω delete. Όταν σβήσω αυτή τη σχέση, δεν σημαίνει ότι αυτή η σχέση σβήστηκε από τη βάση μου. Η σχέση έχει σβηστεί μόνο από το συγκεκριμένο ερώτημα. Τώρα υπάρχει μόνο ένα νοσοκομείο.
Δηλαδή, το hospital name θα πάρει τιμή από εδώ, που αυτό θα δει εδώ. Άμα το τρέξω, μου εμφανίζει πλέον όλες τις εγγραφές μου. Πρέπει λοιπόν, όταν φτιάχνουμε ένα ερώτημα, να προσέχουμε λίγο εκείνα τα πεδία, τα πρωτεύοντα κλειδιά, όπου έχουν μία σχέση προς πολλά με δύο πίνακες και όχι μόνο με έναν. Σώζω και το κλείνω. Με διπλό κλικ μπορώ να το ανοίξω πάλι. Έχω φτιάξει λοιπόν 4 ερωτήματα. Αυτά τα ερωτήματα λέγονται ερωτήματα επιλογής. Και έχουν το εξής χαρακτηριστικό. Ας ανοίξω για παράδειγμα αυτό εδώ. Σε αυτό το ερώτημα εμφανίζονται μόνο κάποια πεδία από τον πίνακα πολίτες. Όμως τα πεδία που εμφανίζονται έχουν όλες τις εγγραφές τους. Δηλαδή κάθε πεδίο που εμφανίζεται με όλες τις εγγραφές του. Όμως τι γίνεται στην περίπτωση που θέλουμε για παράδειγμα να μας εμφανίσει τα ίδια πεδία, αλλά μόνο τις εγγραφές εκείνες που το όνομα του πολίτη λέγεται Μαρία. Δηλαδή αυτή εδώ και αυτή εδώ. Δεν θέλουμε δηλαδή το ερώτημα να κόβει μόνο πεδία, αλλά θέλουμε να κόβει και εγγραφές. Για να το κάνουμε αυτό, χρησιμοποιούμε αυτό που λέμε κριτήρια. Κατά τη σχεδίαση του ερωτήματος υπάρχουν εδώ δύο γραμμές. Αυτή η γραμμή και αυτή η γραμμή. Εδώ μπορούν να μπουν κριτήρια. Αν για παράδειγμα θέλω το συγκεκριμένο ερώτημα να μου εμφανίσει μόνο αυτά τα πεδία για τους ασθενείς που το μικρό τους όνομα είναι Μαρία, αρκεί να πάω εδώ πέρα, πηγαίνω λοιπόν εδώ και γράφω το όνομα Μαρία. Το γράφω με ελληνικά γράμματα, ακριβώς όπως το έχω περασμένο και στη βάση. Πατάω κάπου έξω και βλέπω ότι η Access μόνη της μου έβαλε εισαγωγικά γύρω από το κριτήριο. Αν πατήσω τώρα εκτέλεση, μου εμφανίζει τα συγκεκριμένα πεδία τα οποία είχα διαλέξει, αλλά μόνο τις εγγραφές που στο μικρό όνομα είναι γραμμένη η λέξη Μαρία. Μπορώ λοιπόν με τα κριτήρια να βάλω κάποιους περιορισμούς στο ερώτημα, ώστε να μου εμφανίζει όχι μόνο συγκεκριμένα πεδία, αλλά και συγκεκριμένες εγγραφές των πεδίων. Γενικά ένα ερώτημα τι κάνει, κρύβει κάποια πεδία και κάποιες εγγραφές από τους πίνακές μου και μου εμφανίζει το αποτέλεσμα που προκύπτει. Θα σβήσω το κριτήριο για να μην χαλάσει το συγκεκριμένο ερώτημα και θα το κλείσω. Θα πατήσω yes. Θα φτιάξουμε λοιπόν τώρα κάποια ερωτήματα επιλογής με κριτήρια. Θα δημιουργήσουμε ένα ερώτημα το οποίο εμφανίζει όνομα, επώνυμο, τηλέφωνο, φωτογραφία και το φύλο όλων των πολιτών που είναι γυναίκες και θα το ονομάσουμε πολίτες γυναίκες. Θέλουμε λοιπόν τα πεδία όνομα, επώνυμο, τηλέφωνο, φωτογραφία και το φύλο όλων των πολιτών που όμως εδώ πέρα θα γράφει θήλη. Δηλαδή θα μου πετάξει όλες τις εγγραφές που λένε άρεν. Θα βάλω κριτήριο γι' αυτό. Το κάνω ως εξής. Πηγαίνω δημιουργία και πατώ σχεδίαση ερωτήματος. Επιλέγω τον πίνακα πολίτες, τον μεγαλώνω και θέλω λοιπόν τα εξής πεδία. Όνομα, επώνυμο, τηλέφωνο, φωτογραφία και το φύλο. Εδώ στο φύλο θέλω να βάλω ένα κριτήριο το οποίο να λέει φίλοι. Το γράφω, βγαίνω και μου βάζει από μόνη της η Access εισαγωγικά. Άμα το τρέξω αυτό το ερώτημα, θα μου εμφανίσει τα στοιχεία των πολιτών μόνο αυτών που είναι γυναίκες. Βέβαια, αυτό εδώ πέρα η στήλη γράφει όλο το ίδιο πράγμα. Θα μπορούσα, αν θέλω να μην την εμφανίζω αυτή τη στήλη, δηλαδή θα μπορούσα να δώσω σχεδίαση να ξετσεκάρω αυτό το πεδίο. Αυτό δεν σημαίνει ότι το πεδίο δεν συμμετέχει στο ερώτημα και βέβαια συμμετέχει και μάλιστα δεν είναι το κριτήριο. Απλώς δεν εμφανίζεται στο αποτέλεσμα. Δηλαδή, αν το εκτελέσω τώρα, θα μου εμφανίσει όλα τα πεδία, αλλά δεν μου εμφανίσει το φύλλο εδώ. Ενώ, αν το έχω τσεκαρισμένο, τότε, αν το εκτελέσω, μου εμφανίζει και αυτό το πεδίο. Θα το σώσω αυτό το ερώτημα και θα το ονομάσω πολίτες γυναίκες. Πολίτες γυναίκες. Και πατάω OK. Και το κλείνω. Να το εδώ. Όποια στιγμή θέλω, πατώντας διπλό κλικ, μπορώ να το εκτελέσω και να πάω να δω πάλι την προβολή σχεδίασής του. Τώρα, θα δημιουργήσουμε ένα ερώτημα το οποίο θα εμφανίζει όλους τους νοσηλευτές
που διαμένουν στην Αθήνα, δηλαδή εδώ θα λέει Αθήνα, όταν δεν λέει Αθήνα εδώ θα τις πετάξει εκείνες τις εγγραφές, έχουν πανεπιστημιακές σπουδές, δηλαδή πρέπει να βρίσκει Αθήνα ΠΕ. Αθήνα ΠΕ. Αν βρίσκει Αθήνα και όχι ΠΕ, όπως εδώ δεν το εμφανίζει, θέλουμε και να μένουν στην Αθήνα και να έχουν πανεπιστημιακές σπουδές. Επίσης θέλουν να φέρουν τα εξής παιδεία. Το όνομα, το επώνυμο και το τηλέφωνο. Θα το ονομάσουν νοσηλευτές Αθήνα ΠΕ. Το φτιάχνω ως εξής. Πηγαίνω δημιουργία, σχεδίαση ερωτήματος. Ανοίγω τον πίνακα NERSS, κλείνω το παράθυρο αυτό, τον μεγαλώνω τον πίνακα και θέλω να φαίνονται λοιπόν τα παιδεία όνομα, επώνυμο, τηλέφωνο, αυτά θέλω να φαίνονται. Αλλά θέλω να υπάρχει κριτήριο με βάση την περιοχή, οπότε θέλω και το country και θέλω και τις σπουδές. Επειδή αυτά τα δύο θέλω να φαίνονται, τσεκάρω. Αλλά τα χρησιμοποιώ γιατί εδώ θα μπουν τα κριτήρια. Εδώ λοιπόν θέλω να είναι Αθήνα και δίπλα κατηγορία ΠΕ. Όταν τα κριτήρια μπαίνουν το ένα δίπλα στο άλλο, δηλαδή αυτό εδώ και αυτό εδώ, τότε μεταξύ τους υπάρχει ο λογικός τελεστής AND. Δηλαδή Αθήνα AND ΠΕ, δηλαδή και το ένα να ισχύει και το άλλο να ισχύει. Αν αυτό εδώ δεν το είχα βάλει εδώ πάνω, αλλά το είχα βάλει εδώ κάτω, εδώ που λέει το OR δηλαδή, τότε μεταξύ των δύο κριτηρίων θα ίσχυε ο τελεστής OR. Δηλαδή είτε το ένα είτε το άλλο. Θα μου φάνει δηλαδή όλους αυτούς που μένουν στην Αθήνα και όλους αυτούς που είναι ΠΕ. Για αυτούς που μένουν στην Αθήνα δεν μας ένοιαζε τι σπουδές έχουν και για αυτούς που είναι ΠΕ δεν μας ένοιαζε που μένουν. Ας το εκτελέσουμε να το δούμε. Είναι δύο, όνομα, επώνυμο και τηλέφωνο των νοσηλευτών οι οποίοι μένουν στην Αθήνα και είναι ΠΕ. Αν τα τσεκάρω αυτά τα δύο για να φανούν, να τα δούμε λίγο. Να βλέπουμε Αθήνα ΠΕ. Αν αλλάξω και πάρω αυτό το ΠΕ και το βάλω εδώ κάτω και το εκτελέσω, θα μου εμφανίσει όλους της Αθήνας, δηλαδή και αυτός εδώ που είναι από την Αθήνα, αλλά δεν είναι ΠΕ, μου το εμφανίζει. Και όλους που είναι ΠΕ και ας μην είναι στην Αθήνα, ας πούμε αυτός εδώ. Αυτός και αυτός εδώ. Το ξανακάνω όπως ήταν πριν. Και αυτό θα το σώσω και θα το ονομάσω νοσηλευτές Αθήνα ΠΕ. Και πατάω OK. Το εκτελώ και πάω πάλι σε προβολή σχεδίαση. Εδώ θέλουμε να συγκρατήσουμε το εξής. Τα κριτήρια μπαίνουν σε αυτή εδώ τη γραμμή. Ανάλογα σε ποιο πεδίο θέλω να βάλω το κριτήριο, το γράφω από κάτω. Αν τα κριτήρια τα βάζω δίπλα-δίπλα, τότε μεταξύ τους ισχύει ο λογικός τελεστής AND. Δηλαδή πρέπει να ισχύουν όλα ταυτόχρονα. Αυτό σημαίνει το μη συνόλων. Όταν όμως ένα κριτήριο το βάλω εδώ και το άλλο το βάλω από κάτω ή πιο κάτω, μπορώ να βάζω όσα θέλω εδώ πέρα, τότε μεταξύ των κριτηρίων υπάρχει ο τελεστής OR, είτε το ένα είτε το άλλο, ένωση δηλαδή συνόλου. Το κλείνω αυτό και το σώζω. Θα δημιουργήσω τώρα ένα ερώτημα το οποίο θα εμφανίζει το επώνυμο και το όνομα όλων των νοσηλευτών που διαμένουν στην Αθήνα, είναι κατηγορίας ΠΕ και ανήκουν στο νοσοκομείο Λαϊκό. Δηλαδή έχει μια διαφορά σχέση με το προηγούμενο. Εδώ τα παιδεία, όνομα και επώνυμο, περιοχή που διαμένουν και κατηγορία εκπαίδευσης είναι στο πίνακα νοσηλευτές. Ενώ το νοσοκομείο είναι στο πίνακα hostel. Θα πάρω δηλαδή παιδεία από περισσότερους πίνακες. Πατάω δημιουργία, σχεδίαση πίνακα, παίρνω τους νοσηλευτές και τα νοσοκομεία. Και θέλω όνομα, επώνυμο, θέλω την περιοχή που μένουν, θέλω την κατηγορία εκπαίδευσης και θέλω και το όνομα του νοσοκομείου. Δεν θα πάρω εδώ το NERSS Hospital γιατί εδώ είναι ο κωδικός του νοσοκομείου. Θέλω το όνομα του νοσοκομείου που είναι εδώ. Πηγαίνω λοιπόν εδώ και γράφω Αθήνα ΠΕ και εδώ Λαϊκό. Άμα τρέξω αυτό το ερώτημα, το βλέπουμε το αποτέλεσμα εδώ. Μπορώ βέβαια, αν θέλω να μην εμφανίζονται αυτά εδώ, γιατί όταν κάποιος μου ζητάει ένα ερώτημα και μου λέει θέλω αυτό το ερώτημα, ξέρει τι μου ζήτησε. Οπότε μπορεί να θέλει μόνο τα ονόματα και το επώνυμο. Δηλαδή αυτό εδώ. Θα το σώσω αυτό το ερώτημα και θα το ονομάσω Νοσηλευτές Αθήνα. Νοσηλευτές Αθήνα ΠΕ Λαϊκό.
και πατάω OK. Και το κλείνω. Θα δημιουργήσουμε ένα ερώτημα το οποίο θα εμφανίζει στοιχεία για τους πολίτες που διαμένουν στην Αθήνα και έκαναν εμβόλιο κόστους μεταξύ 20 και 40 ευρώ. Τα κριτήρια δηλαδή είναι να μένουν στην Αθήνα και το κόστος εμβολίου που έκαναν να είναι μεταξύ 20 και 40 ευρώ. Θέλουμε να εμφανίζει τα εξής πεδία. Επώνυμο και όνομα πολίτη, το όνομα του εμβολίου που έκανε, σχόλια για τον συγκεκριμένο εμβολιασμό και το επώνυμο του νοσηλευτή που έκανε το εμβόλιο. Θα βάλουμε ταξινόμηση ως προς το επώνυμο του πολίτη και θα το ονομάσουμε εμβολιασμοί 2. Το φτιάχνω λοιπόν αυτό το ερώτημα στο εξής. Πηγαίνω στα εργαλεία, πηγαίνω στη δημιουργία και πηγαίνω σχεδίαση ερωτήματος. Θέλω λοιπόν τον πίνακα πολίτες, το πίνακα εμβόλια, εμβολιασμοί και νοσηλευτές. Τα ταξινομώ έτσι ώστε να με διευκολύνουν καλύτερα. Και θέλουμε λοιπόν να φαίνεται το επώνυμο και το όνομα του πολίτη. Θέλουμε το όνομα του εμβολίου. Το όνομα του εμβολίου δεν είναι εδώ πέρα βέβαια, εδώ είναι ο κωδικός του εμβολίου. Και εδώ είναι ο κωδικός του εμβολίου, εδώ είναι το όνομα του εμβολίου. Θέλουμε το κόστος του εμβολίου, εδώ θέλουμε κριτήριο γι' αυτό. Θέλουμε το όνομα του νοσηλευτή που έκανε το εμβόλιο, εδώ είναι το όνομα του νοσηλευτή. Και μας ενδιαφέρει και η περιοχή. Αυτά τα δύο πεδία, δηλαδή αυτό το πεδίο εδώ και αυτό εδώ, η περιοχή και η τιμή, δεν θέλουμε να εμφανίζουν στο αποτέλεσμα, γιατί είπαμε ότι στο αποτέλεσμα θέλουμε επώνυμο και όνομα πολίτη, όνομα του εμβολίου, σχόλια για τον εμβολιασμό και το επώνυμο του νοσηλευτή που κάνει το εμβόλιο. Όμως, είπαμε και δύο κριτήρια. Θέλουμε αυτοί οι πολίτες να μένουν στην Αθήνα, οπότε πρέπει να βάλω εδώ το counter για να βάλω το κριτήριο. Και το κόστος του εμβολίου είναι μεταξύ 20 και 40, οπότε πρέπει να βάλω και το πεδίο του κόστους, ώστε εδώ να βάλω το κριτήριο. Και βέβαια θα τα ξετσεκάρω αφού δεν θέλω να φαίνονται. Πηγαίνω λοιπόν εδώ και γράφω Αθήνα. Με ελληνικά πρέπει να το γράψω. Ακριβώς όπως είναι περασμένο και μέσα στη βάση. Και ο τόνος μετράει. Και εδώ θέλω η τιμή να είναι μεταξύ 20 και 40. Υπάρχουν κάποιες ειδικές εντολές, οι οποίες χρησιμοποιούνται σε κριτήρια, προκειμένου να φτιάχνουν κριτήρια. Γράφω λοιπόν εδώ B twin 20 and 40. Πατάω κάπου έξω. Άμα το τρέξω τώρα αυτό, εδώ μου εμφάνισε το επώνυμο, το όνομα του εμβολίου και το όνομα του νοσηλευτή που κάνει το εμβόλιο. Μάλλον το κάναμε λάθος, γιατί θέλαμε το επώνυμο του νοσηλευτή που κάνει το εμβόλιο, οπότε εδώ το κάνω delete και πάω και προσθέτω το επώνυμο του νοσηλευτή, το παίρνω και το μεταφέρω εδώ. Θέλουμε ταξινόμηση με βάση το επώνυμο του πολίτη, οπότε βάζω αύξηση σειρά. Και τώρα είναι σωστό να το εκτελέσω. Έχουμε λοιπόν όνομα και επώνυμο πολίτη, το εμβόλιο που έκανε και το όνομα του νοσηλευτή που το έκανε. Αν είχα τσεκάρει και τα άλλα δύο, αυτά εδώ, θα είχα ότι όλοι μένουν στην Αθήνα και εδώ οι τιμές θα ήταν μεταξύ 20 και 40 μόνο. Αλλά επειδή δεν μου λέει να εμφανίζονται αυτά τα πεδία, θα τα τσεκάρω. Θα σώσω αυτό και θα το ονομάσω με ελληνικά εμβολιασμοί 2. Και πατάω OK. Το κλείνω και αν κάνω διπλό κλικ επάνω του, ανοίγει και βλέπω το αποτέλεσμα. Εδώ πέρα βλέπουμε διάφορα σύμβολα τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε προκειμένου να φτιάξουμε κριτήρια. Μπορώ να χρησιμοποιήσω το ίσον και να βάλω κάποια τιμή πεδίου, αλλά μπορώ να το βάλω και χωρίς το ίσον. Όπως έβαζα για παράδειγμα ότι όταν ήθελα να εμφανίσει τους πολίτες που το μικρό του όνομα ήταν Μαρία, δεν έβαζα το ίσον, το έγραφα και το Μαρία. Τα εισαγωγικά τα βάζει μόνη της η άξιση. Αυτό είναι το σύμβολο του διάφορο. Δηλαδή να εμφανίσει όλες τις εγγραφές εκτός την εγγραφή που κάποιο πεδίο έχει αυτή τη συγκεκριμένη τιμή. Εδώ είναι μικρότερο ίσο, μεγαλύτερο ίσο, between, αυτό που χρησιμοποίησαν τώρα. Εδώ έχω μεταξύ δύο ημερομηνιών, εγώ έβαλα μεταξύ δύο αριθμών. Και έχω και το like. Θα δούμε το like πιο μετά. Το κλείνω και αυτό. Θα φτιάξουμε ένα ερώτημα το οποίο θα εμφανίζει το ονοματεπώνυμο και την ημερομηνία γέννησης των πολιτών, που το μικρό τους όνομα ξεκινάει από μη και έχουν γεννηθεί πριν το 1980. Θα το ονομάσουμε πολίτες μη 1980. Πηγαίνω δημιουργία. Σχεδίαση ερωτήματος.
ερχόμαστε εδώ. Όλα τα πεδία βρίσκονται στο πίνακα πολίτες. Θέλω το όνομα και επώνυμο των πολιτών, όνομα και επώνυμο, και την ημερομηνία γέννησης. Θέλω το όνομα, το μικρό, να ξεκινάει από μη. Γράφω λοιπόν το εξής εδώ στα κριτήρια. Like, μη, ελληνικό το μη, και μετά αστεράκι. Προσοχή, το μη είναι ελληνικό γιατί τα δεδομένα τα έχω γράψει με ελληνικά μέσα στη βάση μας. Αν βάλω αγγλικό μη, δεν θα τρέξει. Και βάζω και ένα αστεράκι. Πατώντας έξω, οι άξες από μόνοι της μου βάζει εισαγωγικά εδώ. Μη δηλαδή και οτιδήποτε άλλο. Και θέλω να έχουν γεννηθεί πριν το 1980. Οπότε θα βάλω μικρότερο ή ίσο πρώτου 1980. Πατάω έξω, μου βάζει κάποιες διέσεις οι άξες. Άμα το τρέξω αυτό, θα μου εμφανίσει τους πολίτες που το μικρό τους όνομα ξεκινάει από μη και έχουν γεννηθεί πριν το 80. Να, εδώ. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο χρησιμοποιείται το like. Το σώζω αυτό το ερώτημα και το ονομάζω πολίτες μη 1980 και πατάω OK. Μπορώ να το κλείσω και πατώντας διπλό κλικ επάνω μπορώ να το ξανανοίξω και μπορώ να πάω και στην προβολή σχεδίασης. Θα φτιάξουμε κι άλλο ένα ερώτημα με το like. Θα δημιουργήσουμε ένα ερώτημα το οποίο θα εμφανίζει το ονοματεπώνυμο των πολιτών που το μικρό τους όνομα ξεκινάει από νη και τελειώνει σε σίγμα. Και το επώνυμο εμπεριέχει το γράμμα μη. Πατάω δημιουργία, σχεδίαση ερωτήματος. Παίρνω τον πίνακα που θέλω. Θέλω όνομα και επώνυμο. Είπαμε ότι θέλουμε το μικρό όνομα να ξεκινάει από νη και να τελειώνει σίγμα. Γράφω λοιπόν like με αγγλικά, like. Γυρίζω στα ελληνικά, νη αστεράκι, δηλαδή να ξεκινάει από νη και μετά ό,τι να είναι. Και μετά γράφω and like να τελειώνει σε σίγμα. Ό,τι να είναι, αστεράκι λοιπόν, S τελικό. Αυτό είναι. Εδώ λέω like νη αστεράκι, δηλαδή να ξεκινάει από νη και μετά ό,τι να είναι, και like αστεράκι και ό,τι να είναι και να τελειώνει σε σίγμα. Και θέλω το επώνυμο να εμπεριέχει το γράμμα μη. Γράφω λοιπόν εδώ πάλι με αγγλικά like, ό,τι να είναι στην αρχή αστεράκι, μετά κάπου να υπάρχει το μη, ελληνικό, και μετά πάλι αστεράκι, πάλι ό,τι να είναι. Αυτό σημαίνει ότι εμπεριέχεται το μη. Πατάω κάπου έξω και είναι αυτό. Αν το τρέξω, μου εμφάνισε κάποιον πολίτη που το όνομα του ξεκινάει από νη και τελειώνει σε σίγμα και κάπου μέσα στο επώνυμο εμπεριέχεται το μη. Θα το σώσω αυτό το ερώτημα και θα το ονομάσω πολίτες, N κεφαλαίο, S τελικό και μη. Και πατάω OK. Το κλείνω. Σχεδόν όλα τα ερωτήματα που φτιάξαμε και στα οποία βάλαμε κριτήρια, τα κριτήρια συνδέονταν με τον τελεστή END. Ας κάνουμε και ένα ερώτημα το οποίο να έχει μέσα και το συντελεστή OR. Θα δημιουργήσουμε ένα ερώτημα το οποίο θα εμφανίζει όλους τους νοσηλευτές που είτε διαμένουν στην Αθήνα και έχουν πανεπιστημιακές σπουδές, είτε μένουν στο Περιστέρι. Θέλουμε δηλαδή όλους αυτούς που μένουν στην Αθήνα και είναι πανεπιστημιακού επίπεδου και όλους αυτούς που μένουν στο Περιστέρι ανεξάρτητα το επίπεδό τους. Θέλουμε να εμφανίζει τα εξής πεδία: όνομα, επώνυμο, τηλέφωνο και περιοχή διαμονής των νοσηλευτών. Πηγαίνω λοιπόν δημιουργία και φέρνω το πίνακα νοσηλευτές. Θέλω να εμφανίζει τα εξής πεδία: όνομα, επώνυμο, τηλέφωνο και περιοχή διαμονής. Counter. Αλλά θέλω δύο κριτήρια. Το ένα κριτήριο θα είναι να μένω στην Αθήνα που θα μπει στο counter εδώ και το άλλο να έχουν πανεπιστημιακές σπουδές. Όμως το counter δεν θέλω να φαίνεται, το ξετσεκάρω λοιπόν και εδώ που είναι οι σπουδές το εισάγω και αυτό και το ξετσεκάρω. Γράφω λοιπόν να μένω στην Αθήνα, γράφω λοιπόν εδώ Αθήνα
και να είναι πανεπιστημιακού επίπεδου ΠΕ, είτε να μένουν στο Περιστέρι. Το γράφω έτσι. Δηλαδή, το Αθήνα με το ΠΕ συνδέονται με το τελεστή end και μετά υπάρχει ο συντελεστής OR για το Περιστέρι. Είτε δηλαδή μένω στην Αθήνα και είναι ΠΕ, είτε μένω στο Περιστέρι και δεν μας νοιάζει τι είναι. Άμα το τρέξω, το αποτέλεσμα είναι αυτό. Άμα τα τσεκάρω και αυτά δύο για να τα δούμε μόνο, το αποτέλεσμα, βλέπουμε λοιπόν Αθήνα ΠΕ και Περιστέρι ΔΕ. Το ερώτημα είναι σωστό έτσι. Το σώζω. Θα το ονομάσω νοσηλευτές Αθήνα ΠΕ Περιστέρι. Και απαντήσω OK. Το κλείνω. Είναι εδώ αυτό, διπλό κλικ, εμφανίζεται, μπορώ να το επεξεργαστώ. Μέχρι τώρα είδαμε διάφορα παραδείγματα ερωτημάτων επιλογής, έτσι λέγονται, με κριτήρια ή χωρίς κριτήρια, που παίρνουν δεδομένα από έναν ή περισσότερους πίνακες. Αυτά τα απλά ερωτήματα επιλογής έχουν ένα σημαντικό μειονέκτημα. Κάθε τέτοιο ερώτημα, θα ανοίξω κάποιο για να το δούμε, εμφανίζει κάτι πολύ συγκεκριμένο και δεν έχει καθόλου ευελιξία. Για παράδειγμα, αν θέλουμε να εμφανίσουμε τα στοιχεία των πολιτών που διαμένουν στην Αθήνα, πρέπει να φτιάξω ένα ερώτημα επιλογής. Αν μετά θέλω να εμφανίσω τα στοιχεία των πολιτών που μένουν στο Πειραιά, πρέπει να φτιάξω ένα άλλο ερώτημα επιλογής. Παρατηρούμε ότι αυτά τα δύο ερωτήματα είναι ακριβώς ίδια και το μόνο που διαφέρει είναι το κριτήριο. Το ένα δηλαδή λέει Αθήνα και το άλλο θα λέει Πειραιά. Μήπως θα μπορούσαμε να φτιάξουμε ένα ερώτημα το οποίο δεν θα είχε συγκεκριμένο κριτήριο εδώ, αλλά τη στιγμή που θα το τρέχαμε θα εμφάνιζε ένα μήνυμα που θα μας ζητούσε να δώσουμε κάποιο κριτήριο. Και ανάλογα την απάντηση που θα δίναμε κάθε φορά, θα εμφάνιζε το αντίστοιχο αποτέλεσμα. Πράγματι, αυτό μπορούμε να το πετύχουμε αν φτιάξουμε ένα παραμετρικό ερώτημα. Τα ερωτήματα, δηλαδή αυτά που θα δείξουμε τώρα, λέγονται παραμετρικά. Ένα παραμετρικό ερώτημα δημιουργείται αν αντί να βάλω στη γραμμή κριτηρίων κάποιο κριτήριο, βάλω μέσα σε αγγείλες ένα μήνυμα. Για παράδειγμα, γράψω εδώ, θα το αλλάξω λίγο, βάλω σε αγγείλες ένα μήνυμα και γράψω δώσε περιοχή. Κλείνω την αγγείλη. Όταν τρέξω αυτό το ερώτημα, τότε θα μου εμφανιστεί ένα μήνυμα που θα μου λέει να δώσω περιοχή. Να το δούμε λίγο. Μου λέει δώσε περιοχή. Απαντάω εγώ ανάλογα του τι θέλω. Αν απαντήσω Αθήνα, θα μου εμφανίσει τα στοιχεία των νοσηλευτών που μένουν στην Αθήνα. Αν απαντήσω Πειραιάς, θα μου εμφανίσει τα στοιχεία των νοσηλευτών που μένουν Πειραιά και το καθεξής. Για παράδειγμα, να το κάνουμε. Γράφω Πειραιάς, πατάω OK και μου εμφανίζει τα στοιχεία των νοσηλευτών που μένουν στο Πειραιά. Αν απαντήσω Αθήνα, απαντήσω OK, θα μου εμφανίσει τα στοιχεία των νοσηλευτών που μένουν στην Αθήνα. Ανάλογα δηλαδή την απάντηση που θα δώσω, εφαρμόζεται το αντίστοιχο κριτήριο και έχουμε το ανάλογο αποτέλεσμα. Αυτά τα ερωτήματα είναι πολύ πιο ευέλικτα από τα προηγούμενα και στις πιο πολλές περιπτώσεις όλα τα ερωτήματα τα οποία φτιάχνουμε είναι παραμετρικά. Η μόνη διαφορά σε σχέση με τα προηγούμενα είναι ότι αντί εδώ πέρα να βάλω κάποιο συγκεκριμένο κριτήριο, βάζω μέσα σε μια αγγείλη ένα μήνυμα το οποίο θα μου εμφανιστεί όταν εκτελεστεί το ερώτημα και ανάλογα την απάντηση που θα δώσω, εκείνη τη στιγμή θα μπει το κριτήριο εδώ μέσα και θα εκτελεστεί. Θα μπορούσα να έχω και περισσότερα κριτήρια και τα οποία θα μπορούσαν να ήταν όλα παραμετρικά. Θα το κλείσω αυτό το ερώτημα και δεν θα σώσω τις αλλαγές για να μην το πειράξω. Ας δημιουργήσουμε ένα παραμετρικό ερώτημα το οποίο θα εμφανίζει το όνομα, το επώνυμο, το τηλέφωνο, τη φωτογραφία και το φύλο όλων των πολιτών κάποιου συγκεκριμένου φύλου. Και θα το ονομάσουμε παραμετρικό πολίτες φύλο. Δηλαδή, θα είναι παραμετρικό και θα με ρωτάει ποιο είναι το φύλο. Αν απαντάω άντρα, άρεν θα μου εμφανίζει τους άντρες. Αν απαντάω θύλο θα μου εμφανίζει τις γυναίκες. Ας δούμε πώς μπορούμε να το φτιάξουμε αυτό.
πηγαίνουμε δημιουργία και πηγαίνουμε σχεδίαση ερωτήματος. Όλα τα πεδία μας βρίσκονται μέσα στον πίνακα πολίτες. Το σβήσω το ένα, καταλάβω το βάλα δύο φορές. Έχω το πίνακα πολίτες. Τα πεδία τα οποία θέλω είναι όνομα, επώνυμο, τηλέφωνο, φωτογραφία και το φύλο. Εδώ που μπαίνουν τα κριτήρια, δεν θα βάλω τώρα κάποιο συγκεκριμένο κριτήριο, δεν θα βάλω δηλαδή άντρας ή γυναίκα, αλλά θα γράψω μέσα σε αγγείλες δώσε φύλο. Κλείνω την αγγείλη. Άμα εκτελέσω αυτό το ερώτημα, θα με ρωτήσει δώσε φύλο. Άμα δώσω RM, θα μου εμφανίσει τους άντρες. Άμα απαντήσω, το ξαναεκτελώ, φίλοι, και το εκτελέσω, θα μου εμφανίσει τις γυναίκες. Μπορώ αυτό το πεδίο εδώ, αν θέλω, να μην φαίνεται. Δηλαδή, μπορώ να το ξετσεκάρω και κάθε φορά που το εκτελώ, θα μου εμφανίζει το αντίστοιχο αποτέλεσμα, πρέπει να βάζω και τόνο, χωρίς να μου δείχνει εδώ πέρα το φύλο. Θα το σώσω αυτό το ερώτημα και θα το ονομάσω παραμετρικό πολίτες φύλο. Πατάω OK και το βλέπουμε ότι σώθηκε εδώ. Το κλείνω. Αν πάω να το εκτελέσω, κατευθείαν μου βγάζει το μήνυμα. Δίνω μια απάντηση, πατάω OK και μου βγάζει το αποτέλεσμα. Μπορώ να πάω μετά στις σχεδίες. Το ερώτημα αν θέλω να αλλάξω κάτι. Θα μπορούσα με δεξί κλικ βέβαια από εδώ να πάω κατευθείαν στις σχεδίες, να μην το τρέξω δηλαδή το ερώτημα. Ας δούμε ένα άλλο παράδειγμα. Θα δημιουργήσουμε ένα παραμετρικό ερώτημα το οποίο θα εμφανίζει μόνο επώνυμο και όνομα όλων των νοσηλευτών που, εδώ θα πούμε τα κριτήρια, διαμένουν σε κάποια πόλη, έχουν σπουδές κάποιου επίπεδου και ανήκουν σε κάποιο νοσοκομείο. Θα το ονομάσουμε αυτό το ερώτημα παραμετρικό στοιχεία νοσηλευτών 2. Εδώ πέρα δεν είναι όλα τα πεδία στο πίνακα νοσηλευτές, αλλά το όνομα του νοσοκομείου βρίσκεται στον πίνακα hospital. Ανοίγω λοιπόν τους νοσηλευτές και το πίνακα hospital. Κλείνω το παράθυρο. Θέλω να εμφανίζει μόνο όνομα και επώνυμο. Τα άλλα τα πεδία θα τα βάλω μόνο και μόνο επειδή χρειάζεται να τα χρησιμοποιήσω ως κριτήρια. Και θα τσεκάρω να μην φαίνονται. Θέλω λοιπόν να μένω σε κάποια πόλη, οπότε παίρνω το country. Το ξετσεκάρω. Να έχουν σπουδές κάποιο επίπεδο, οπότε πάω στο studies, το ξετσεκάρω και αυτό, και να ανήκουν σε κάποιο νοσοκομείο. Πηγαίνω εδώ στο hospital name και το τσεκάρω. Όταν λέμε σε κάποιο νοσοκομείο, σε κάποια πόλη, κάποιου επίπεδου σπουδές, αυτό σημαίνει ότι τα κριτήρια δεν είναι συγκεκριμένα, αλλά είναι παραμετρικά. Θα πάω λοιπόν εδώ που είναι η πόλη και θα γράψω ποια πόλη, ερωτηματικό. Και κλείνει την αγγείλη. Πηγαίνω δίπλα και γράφω τι σπουδές, ερωτηματικό, και το κλείνω. Και πηγαίνω και πιο δίπλα και γράφω σε ποιο νοσοκομείο είναι φανερό ότι μπορώ να γράψω στο μήνυμα ό,τι θέλω. Λοιπόν, ας το τρέξουμε να δούμε. Με ρωτάει ποια πόλη, ας πούμε Αθήνα. Το γράψα λάθος, να το αλλάξω. Οκ. Μετά με ρωτάει τι σπουδές, να βάλω για παράδειγμα ΠΕ. Σε ποιο νοσοκομείο, ας γράψουμε λαϊκό. Πατάω OK και είναι 2.
νοσηλευτές οι οποίοι πληρούν αυτά τα κριτήρια. Μπορώ ανάλογα τις απαντήσεις που θα δώσω να πάρω πάρα πολλούς διαφορετικούς συνδυασμούς αποτελεσμάτων. Είναι λοιπόν τα παραμετρικά ερωτήματα πάρα πολύ ευέλικτα. Το σώζω, θα το ονομάσω παραμετρικό στοιχεία νοσηλευτών 2. Θα πατήσω υποτικήψη. Το κλείνω. Το βλέπω εδώ πέρα. Αν κάνω διπλό κλικ, ξεκινάει να με ρωτάει. Αν κάνω δεξί κλικ, μπορώ να πω κατευθείαν στην προβολή σχεδίασης. Ή μπορώ να το εκτελέσω μια φορά και μετά να πάω από εδώ στην προβολή σχεδίασης. Ας δούμε ένα λίγο πιο πολύπλοκο. Θα δημιουργήσουμε ένα παραμετρικό ερώτημα το οποίο θα εμφανίζει στοιχεία για τους πολίτες που διαμένουν σε κάποια περιοχή σημαίνει παραμετρικό, και έκαναν κάποιο εμβόλιο κόστους μεταξύ δύο ποσών. Εδώ βλέπουμε τα κριτήρια. Τι θα εμφανίζει το ερώτημα? Θα εμφανίζει όνομα και επώνυμο του πολίτη, το όνομα του εμβολίου που έκανε, τη τιμή του, σχόλια για το εμβόλιο που έγινε και το επώνυμο του νοσηλευτή που έκανε το εμβόλιο. Θα υπάρχει ταξινόμηση ως προς το επώνυμο του πολίτη. Θα ονομάσουμε το ερώτημα αυτό παραμετρικό εμβολιασμοί. Ας ξεκινήσουμε το φτιάχνουμε. Πηγαίνουμε δημιουργία, σχεδίαση ερωτήματος. Χρειαζόμαστε τους πολίτες, τους εμβολιασμούς, τα εμβόλια και τον νοσηλευτή. Ας δούμε πρώτα ποια πεδία χρειαζόμαστε. Θέλουμε επώνυμο και όνομα του πολίτη. Το όνομα του εμβολίου είναι εδώ. Η τιμή του εμβολίου είναι εδώ. Σχόλια για το εμβόλιο που έγινε είναι εδώ. Και το επώνυμο του νοσηλευτή είναι εδώ. Επίσης έχουμε δύο κριτήρια. Το ένα κριτήριο είναι σε ποια περιοχή μένει ο πολίτης, οπότε πάω εδώ, βάζω αυτό το πεδίο, αυτό δεν θέλω να φαίνεται, είναι κριτήριο μόνο, το ξετσεκάρω. Και το κόστος του εμβολίου. Το κόστος του εμβολίου το έχουμε βάλει εδώ, αυτό θέλουμε να φαίνεται. Αν δεν το έχουμε βάλει, ας το βάλουμε, είναι εδώ. Μάλλον δεν μας ζητάει να φαίνεται το κόστος του εμβολίου, οπότε το ξετσεκάρω και αυτό. Εδώ όμως θα μπουν τα κριτήρια. Το πρώτο λέει σε ποια περιοχή μένει ο πολίτης. Οπότε πάω και γράφω εδώ, σε αγγείλες, ποια περιοχή. Ερωτηματικό, κλείνω την αγγείλη. Και εδώ θέλω να μου εμφανίσει μόνο εκείνα τα εμβόλια τα οποία κοστίζουν από ένα ποσό μέχρι ένα άλλο ποσό. Είχαμε γράψει πριν το εξής, between με αγγλικά. Είχαμε βάλει εδώ ένα ποσό, μετά γράψαμε το end και βάλαμε δίπλα ένα άλλο ποσό. Τώρα αντί να βάλω τα ποσά, θα βάλω αγγείλες και μέσα θα γράψω μικρό ποσό, ή μάλλον θα γράψω με ελληνικά ποσό από και μετά μέσα αγγείλες πάλι ποσό έως. Αντί δηλαδή να γράψω για παράδειγμα εδώ 20 και εδώ 40, βάζω αυτό το μήνυμα και όταν τρέξω το ερώτημα θα μου εμφανίσουν αυτά τα μηνύματα και ανάλογα τις απαντήσεις που θα δώσω θα μπουν εδώ πέρα τα αντίστοιχα κριτήρια. Να το δούμε λίγο. Λοιπόν, ποια περιοχή? Ας βάλουμε Πειραιάς. Okay. Ποσό από, να βάλουμε 20 έως 50 και πατάω OK. Και βλέπουμε εδώ πέρα τους πολίτες, ένας, δύο, τι εμβόλιο κάνανε, κάποια σχόλια για το εμβόλιο και ποιος ήταν ο νοσηλευτής ο οποίος έκανε το εμβόλιο. Αν είχα τσεκάρει και αυτά τα δύο, που δεν τα τσεκάρουμε γιατί δεν μας το ζητάει, τέλος πάντων για να το δούμε μόνο, και έβαζα πάλι τα ίδια,
Βλέπουμε εδώ ότι και οι δύο μένουν στο Πειραιά και το κόστος είναι ανάμεσα σε 20 και 50. Θα ξετσεκάρω πάλι. Θα σώσω αυτό το ερώτημα και θα το ονομάσω παραμετρικό εμβολιασμή. Πατάω OK και το κλείνω. Ας δούμε ακόμα ένα. Αυτό το ερώτημα το είχαμε κάνει όπως και πολλά άλλα μη παραμετρικό. Ας δούμε πώς είναι όταν το κάνουμε παραμετρικό. Θα δημιουργήσουμε λοιπόν ένα παραμετρικό ερώτημα το οποίο θα εμφανίζει το ονοματεπώνυμο των πολιτών που το όνομά τους ξεκινάει από κάποιο γράμμα και τελειώνει σε κάποιο άλλο γράμμα. Και το επώνυμο εμπεριέχει κάποιο άλλο γράμμα. Θα το ονομάσουμε παραμετρικό πολίτες γράμματα. Λοιπόν, πάμε δημιουργία. Σχεδίαση ερωτήματος. Όλα τα πεδία βρίσκονται μέσα στο πίνακα πολίτες. Θέλουμε να εμφανίζεται το όνομα και το επώνυμο των πολιτών. Μας ενδιαφέρει το όνομα να ξεκινάει από κάποιο γραμμό συγκεκριμένο και να τελειώνει σε κάποιο άλλο γράμμα. Γράφουμε λοιπόν εδώ like. Ξεκινάει από κάποιο γράμμα. Δεν θα βάλω συγκεκριμένο γράμμα, αλλά μέσα αγγείλει θα γράψω δώσε πρώτο γράμμα. Δώσε πρώτο γράμμα ονόματος. Κλείνει την αγγείλη. Και μετά, οτιδήποτε. Βάζω αστεράκι. Στη συγκεκριμένη περίπτωση που το ερώτημα είναι παραμετρικό, δεν βάζω κατευθείαν το αστεράκι, αλλά βάζω πρώτα το σύμβολο του συν και μετά το αστεράκι. And πάλι το ίδιο. Το κάνω μια αντιγραφή για να το γράφω όλο, το διορθώσω μόνο. Like. Τώρα θέλουμε οτιδήποτε μπροστά, οπότε αστεράκι, το σύμβολο του και μέσα σε αγγείλες θα γράψω δώσε το τελευταίο. Να το γράψουμε με ελληνικά. Γράμμα του ονόματος. Και κλείνει την αγγείλη. Το μεγαλώσω λίγο να φαίνεται όλο το μήνυμα. Λοιπόν, like, δώσε το πρώτο γράμμα του ονόματος. Θα δώσουμε εδώ μια απάντηση, θα μπει εδώ, and οτιδήποτε. And like, οτιδήποτε και δώσε το τελευταίο γράμμα του ονόματος. Εδώ στο επώνυμο θέλουμε να μας δοθεί ένα γράμμα το οποίο θα εμπεριέχεται μέσα στο επώνυμο. Γράφω λοιπόν εδώ like, αστεράκι, το σύμβολο του σε αγγείλη δώσε γράμμα ενδιάμεσο επωνύμου. Κλείνω την αγγείλη and αστεράκι. Πατάω έξω και το βλέπουμε εδώ. Να το. Αυτό είναι το ερώτημα. Αν το εκτελέσω, μου λέει δώσε πρώτο γράμμα να σας δώσουμε το νι. Πιστεύω να έχω ελληνικά. Ναι, έχω ελληνικά. Το νι. Δώσε το τελευταίο γράμμα του ονόματος, ας δώσω το έσω τελικό. Και εδώ μου ζητάει ένα διάμεσο γράμμα, ας δώσω το μη. Να τους υπάρχει κάποιος εδώ πέρα πολίτης, ο οποίος ξεκινάει το ονοματοπονή, τελειώνει σε σίγμα και εμπεριέχει το μη. Θα μπορούσα βέβαια να δώσω κάποιον άλλον συνδυασμό απαντήσεων στα μηνύματα που μου εμφανίζει. Σώζω το ερώτημα, θα το ονομάσω παραμετρικό. Πολίτες γράμματα. Και πατάω OK. Το κλείνω
Να το εδώ. Μπορώ να το επεξεργαστώ. Μπορώ να το ανοίξω. Αν το ανοίξω θα ξεκινήσει τις ερωτήσεις. Πρέπει να το απαντήσω, θα δώσω κάποια άλλη απάντηση. Ας πούμε, ξεκινάει από α, να δούμε αν υπάρχει κάποιος. Να τελειώνει σε S και να εμπεριέχει το ε. Δεν υπάρχει κανείς με αυτά τα κριτήρια. Το κλείνω. Ας δούμε μια παραλλαγή του προηγουμένου. Θα φτιάξουμε πάλι ένα παραμετρικό ερώτημα το οποίο θα εμφανίζει το ονοματεπώνυμο των πολιτών που το όνομά τους ξεκινάει από κάποιο γράμμα και των πολιτών που το επώνυμό τους εμπεριέχει κάποιο γράμμα. Δηλαδή, δεν θέλουμε να εμφανίσουμε πολίτες που και το όνομά τους θα αρχίσει από κάποιο γράμμα και το επώνυμο θα εμπεριέχει κάποιο άλλο, αλλά θέλουμε τους πολίτες που το όνομά τους ξεκινάει με κάποιο γράμμα, όλους, ανεξάρτητα τι γίνεται με το επώνυμο, και τους πολίτες που το επώνυμό τους εμπεριέχει κάποιο γράμμα ανεξάρτητα από το όνομα. Δηλαδή, μεταξύ των δύο κριτηρίων εδώ θα υπάρχει ο τελεστής OR. Πάμε λοιπόν εδώ, σχεδίαση ερωτήματος. Έχουμε πάλι το όνομα και το επώνυμο. Ξεκινάει από κάποιο γράμμα, γράφω λοιπόν εδώ. Αγγίλη, δώσε πρώτο γράμμα ονόματος, κλείνει Αγγίλη, το σύμβολο του και αστεράκι. Και δίπλα, επειδή μεταξύ τους αυτά συνδέονται με το OR, γιατί θέλω και αυτούς και αυτούς, δεν θέλω να ισχύουν ταυτόχρονα λέτε δύο κριτήρια, γράφω αστεράκι, το σύμβολο του και Αγγίλη, δώσε εν διάμεσο γράμμα επωνύμου. Κλείνω την Αγγίλη, εν αστεράκι και βγαίνω έξω. Εδώ έχουμε την εντολή OR. Ας το τρέξουμε αυτό λίγο. Δώσε πρώτο γράμμα, το έχω γράψει λάθος εδώ πέρα, μια στιγμή. Δεν έχω βάλει τόνο, δεν πειράζει. Εδώ σε πρώτο γράμμα να σας βάλουμε το ε. Και ένα ενδιάμεσο για το άλλο, να βάλουμε το K. Βλέπουμε εδώ πέρα, μας δείχνει όλα τα ονόματα που ξεκινάνε από ε και όλα τα επώνυμα που υπάρχει μέσα στο K. Εδώ δεν έχει το K, αλλά ξεκινάει από ε. Εδώ έχει το K, εδώ έχει το K και εδώ έχει το K. Εδώ μπορεί να μην το έχει, αλλά ξεκινάει από ε. Θα το σώσω αυτό και θα το ονομάσω παραμετρικό γράμματα 2. Και το κλείνω. Ας δούμε και ένα τελευταίο παράδειγμα. Θα δημιουργήσουμε ένα παραμετρικό ερώτημα το οποίο θα εμφανίζει το ιστορικό των εμβολιασμών κάποιου πολίτη. Η αναζήτηση να γίνεται με βάση τμήμα του επωνύμου του πολίτη. Θα εμφανίσουμε όποια πεδία θέλουμε. Θα το ονομάσουμε πολίτη ιστορικό. Λοιπόν, δημιουργία. Σχεδίαση ερωτήματος. Θέλω το ιστορικό των εμβολιασμών. Όποια πεδία θέλω βάζω. Παίρνω τους πολίτες, παίρνω τους εμβολιασμούς, παίρνω τα εμβόλια, παίρνω το νοσοκομείο στο οποίο έγινε το εμβόλιο. Ας πούμε ότι θέλω αυτά. Άμα χρειαστεί κάποιο άλλο, το βάλω μετά. Τι στοιχεία θέλω να φαίνονται. Όνομα, επώνυμο, πολίτη. Θέλω το όνομα του εμβολίου, την τιμή του εμβολίου, σχόλια για το εμβόλιο, το νοσοκομείο στο οποίο έγινε το εμβόλιο και την ημερομηνία στην οποία έγινε. Θέλω η αναζήτηση να γίνεται με βάση το επώνυμο. Θα πάω εδώ λοιπόν και θα βάλω ένα παραμετρικό κριτήριο το οποίο θα μου ζητάει κάποια αρχικά γράμματα του επωνύμου.
Γράφω λοιπόν like, αφήνω κενό, αγγείλει, δώσε και κλείνω την αγγείλη. Το μεγαλώσουμε το δούμε. Βάζω το σύμβολο του και το αστεράκι. Αν αυτό το τρέξω τώρα, μου λέει δώσε και γράμματα του υπονείμου του πολίτη. Για να δούμε κάποιον πολίτη πρώτα, για να μην ψάχνουμε πολίτες που δεν υπάρχουν. Ας πάμε στους πολίτες. Για παράδειγμα, ας πούμε ότι ψάχνουμε αυτόν εδώ, ο οποίος λέγεται Μαρίνος. Τρέχουμε το ερώτημα, το ρωτάμε πώς το λένε, μας λέει Μαρίνος, γράφουμε το MAR μέχρι εκεί, πατάω OK και να τους. Κάνει ένα εμβόλιο. Ας βρούμε κάποιον ο οποίος έχει κάνει περισσότερο εμβόλιο. Πάμε στους εμβολιασμούς και λέγουμε εδώ τους κωδικούς των πολιτών. Για παράδειγμα, ο πολίτης 4 έχει κάνει 1, 2, 3 εμβόλια. Για να δούμε ποιο είναι το επώνυμό του. Λέγεται Αγγελοπούλου. Okay. Ας πω λοιπόν να ξανατρέξω το ερώτημα. Μου ζητάει κάποια στοιχεία από το επώνυμο. Γράφω Αγγελοπούλου. Πατάω OK και να δείτε 3 εμβόλια που έχει κάνει. 1, 2, 3 και οι τιμές τους. Με αυτόν τον τρόπο μπορώ να βρω το ιστορικό εμβολιασμού κάποιου πολίτη. Θα μπορούσα βέβαια να κάνω την αναζήτηση και να βάζω το κωδικό του πολίτη, αν έβαζε και αυτό το πεδίο και ζητάει το κωδικό του. Ωστόσο, πιο εύκολο είναι να το ρωτήσω πώς είναι το επώνυμό του και να το γράψω εδώ ή να γράψω ένα κομμάτι από το επώνυμο. Θα το σώσω αυτό, πατάω save και θα το ονομάσω παραμετρικό πολίτης ιστορικό. Και πατάω OK. Και το κλείνω. Έχουμε φτιάξει λοιπόν διάφορα ερωτήματα εδώ πέρα. Κάποια ερωτήματα ήταν απλά επιλογής, μετά φτιάξαμε κάποια ερωτήματα που εμπερίχαν κριτήρια και τέλος φτιάξαμε τα παραμετρικά ερωτήματα. Τα πιο πολλά ερωτήματα είναι παραμετρικά. Συνήθως δηλαδή τα ερωτήματα θα κάνουν παραμετρικά για να είναι πιο ευέλικτα και να μας καλύπτουν περισσότερες περιπτώσεις απαντήσεων. Αυτό το καταλάβαμε πολύ καλά στο τελευταίο ερώτημα, που δεν μπορώ να φτιάξω ένα ερώτημα για το ιστορικό κάθε ασθενούς όσον αφορά τους εμβολιασμούς, αλλά φτιάχνω ένα παραμετρικό, μου δίνει το επώνυμο του ασθενή, το γράφω και κάθε φορά παίρνω το αποτέλεσμα που θέλω να δω και να το τυπώσω ίσως. Σας ευχαριστώ για την υπομονή σας. Ελπίζω το βίντεο να βοήθησε στην κατανόηση των ερωτημάτων. Θα κάνουμε άλλο ένα μάθημα σχετικά με ερωτήματα.